Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε μια φιγούρα του 2006 των Classics Hot Rod. Όπως βλέπετε δεν έχω το κουτί του Hot Rod, αλλά θα τον δούμε σήμερα με ένα Armor, το οποίο είναι της Fans Project. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογώ, θα σας τα δείξει ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος είναι δίπλα μου. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, ο Classic Hot Rod είναι μια φιγούρα του 2006, η οποία, όπως βλέπετε, η έκδοση που έχω εγώ είναι τη Takara. Σε σχέση με τη Hasbro, η Takara είχε χρώμιο χρυσό το πίσω το φτερό του, και το 2010 έβγαλε η Fans Project το TFX04 Protector Parallax Armor, το οποίο μετατρέπει το Hot Rod σε Rodimus Prime. Θα δούμε λίγο το κουτί πριν πάμε στις φιγούρες. Το κουτί της Fans Project είναι ένα απλό κουτί, στα πλάγια δεν έχει πολλά πράγματα, ούτε στο πάνω μέρος, κάτω κάποιες προειδοποιήσεις. Εδώ μας λέει τη χρονολογία που βγήκε η πανοπλία, που σημαίνει ότι βγήκε 4 χρόνια μετά. Και στην πίσω πλευρά έχει ένα μικρό ιστορικό, άμα θέλετε κάντε μία παύση για να το διαβάσετε. Αυτά με το κουτί. Πάμε λίγο να δούμε τα παρελκόμενα που έχει η πανοπλία πριν πάμε κατευθείαν να δούμε το Hot Rod. Λοιπόν, αρχικά αυτές εδώ είναι οι οδηγίες για το Classic Hot Rod. Ασπρόμαυρο φυλάδιο, τίποτα από την πίσω πλευρά. Το κουτί έρχεται με τις οδηγίες της πανοπλίας. Αρχικά ξεκινάει με ένα μικρό κόμικ με μια ιστορία, και εδώ είναι οι οδηγίες, και όπως θα παρατηρήσουμε οι εικόνες είναι πάρα πολύ μικρές και σε κάποια σημεία δεν μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα τι πρέπει να κάνεις. Αυτό το φυλάδιο που μας δείχνει τη μεταμόρφωση, ας το πούμε, του Target Master που έχει η πανοπλία μέσα, και πώς θα βάλουμε τα φτερά, και επίσης με μια κάρτα του Target Master, που προφανώς το Blesser πρέπει να είναι το όνομά του, υποθέτω. Τώρα αρχικά έρχεται μέσα με τα χρώμιο φτερά που αφορά για την έκδοση Takara, αλλά και με τα κίτρινα φτερά αν έχετε την έκδοση της Hasbro. Εμείς αυτά θα τα αφήσουμε στην άκρη γιατί θα χρησιμοποιήσουμε τη Takara. Επίσης έρχεται με το Target Master, το οποίο είναι αυτό εδώ. Εγώ, επειδή το πήρα μεταχειρισμένο για κάποιο λόγο το οποίο δεν γνωρίζω, μέσα στο κουτί είχε και δεύτερο. Όπως βλέπετε είναι ακριβώς τα ίδια, με διαφορά ότι διαφέρει στο χρωματισμό, οπότε θα αφήσω το ένα στην άκρη και σας δείξω αυτό το Target Master. Η άρθρωσή του, το κεφάλι δεν περιστρέφεται, το χέρι γυρίζει 360 μοίρες, δεν πάει πάνω κάτω, πάει μπροστά λόγω της μεταμόρφωσης, λυγίζει στον αγκώνα. Λόγω της μεταμόρφωσης έχει μια κίνηση στο θώρακα. Το πόδι είναι σφαιρική άρθρωση, πάει μπρος, πίσω, πολύ λίγο πλάγια, πολύ λίγο κίνηση δεξιά-αριστερά λόγω του ball joint, και δεν έχουμε λύγισμα στο γόνατο. Τέλος έρχεται με αυτό εδώ, το οποίο θα σας το δείξω όταν πάμε στην τελική μορφή της πανοπλίας. Και μετά έρχεται με την πανοπλία, που είναι αυτή εδώ, για να μετατρέψουμε το Hot Rod σε Rodimus Prime. Για να τοποθετήσουμε λίγο τα φτερά του, αυτό εδώ έχει αυτές τις προεξοχές, θα κουμπώσουν εδώ πέρα πάνω. Ανοίγουμε από εδώ και αυτά εδώ θα κουμπώσουν εδώ.
θα την αφήσουμε λίγο στην άκρη και πάμε τώρα να δούμε μια το hot rod. Αυτός είναι ο hot rod, κυλάει καλά, είναι ένα πολύ ωραίο σπόρο αυτοκίνητο, βλέπουμε και τη διακόσμηση με τις φλόγες εδώ πάνω. Άμα δούμε εδώ προσεκτικά, έχει και πιλωτήριο μέσα, τιμόνι, θέσεις. Η πίσω πλευρά, αυτό εδώ είναι το όπλο του με τη φλόγα που κρέμεται. Επίσης να αναφέρω ότι εμένα, λόγω σαν μεταχειρισμένο, εδώ το όπλο έχει σπάσει το PEG. Στην όχημα μορφή δεν εμποδίζει σε κάτι, κουμπώνει μια χαρά, αλλά δεν μπορεί να το κρατήσει ο Rodimus, ο hot rod, σαν ρομπότ. Μικρό το κακό, γιατί η πανοπλία διαθέτει ένα εξάρτημα ακόμα που μεγαλώνει το όπλο και κρατιέται από εκεί, οπότε δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα προσωπικά. Αφαιρούμε λίγο το όπλο. Πριν σας δείξω πώς συνεργάζεται το Target Master πάνω στο hot rod, πάμε λίγο να δούμε μια σύγκριση μεγέθους για να δούμε τι μέγεθος έχει ο hot rod. Εδώ θα δούμε το hot rod δίπλα στον Generations Warpath. Όπως βλέπετε, ο hot rod είναι λίγο μεγαλύτερος από το Warpath. Και εδώ θα το δούμε δίπλα στον Generations Sandstorm. Όπως καταλαβαίνετε, ο hot rod είναι μια deluxe class φιγούρα. Λοιπόν, για να μεταμορφώσουμε το Target Master σε όπλο, αρχικά σηκώνουμε τα χέρια προς τα πάνω, τα φέρνουμε στη μέση και αυτά εδώ θα έρθουν να ενωθούν. Και όλο αυτό το κομμάτι διπλώνει έτσι εδώ. Και αυτό είναι το όπλο, όχι κάτι το σπουδαίο. Και αυτή τώρα η εγκοπή έρχεται και θα μπει εδώ πέρα. Και είναι κάπως έτσι. Οκ. Όχι κάτι το σπουδαίο. Λοιπόν, πριν μεταμορφώσουμε τον hot rod σε ρομπότ μορφή, να σας δείξω λίγο πώς μπαίνει πάνω στην πανοπλία. Αρχικά ανοίγουμε αυτά εδώ, ερχόμαστε εδώ κάτω και τραβάμε τις ρόδες προς τα έξω. Και το τοποθετούμε έτσι ώστε το φτερό να έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και κλείνουμε τα πλαϊνά. Και έτσι ο hot rod έχει γίνει Rodimus Prime. Τώρα άμα είχαμε και το PEG βέβαια, εδώ είναι που δεν μπορεί να μπει, άμα είχα το PEG θα έρχονταν το όπλο και θα κούμπονε εδώ πέρα και θα φαινόταν κάπως έτσι. Δεν πειράζει, μικρό το κακό. Λοιπόν, ας τον βγάλουμε πάλι. Πας. Και πάμε να τον μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή.
Και εδώ έχουμε το hot rod στη ρομπότ μορφή του. Προσωπικά μου φαίνεται λίγο περίεργος, είναι λίγο κοντός σε αναλογίες, αλλά για μια φιγούρα του 2006 ήταν ό,τι καλύτερο. Και φυσικά αυτό που μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση είναι ότι το πλαστικό του και γενικά σαν φιγούρα είναι πάρα πολύ στιβαρή. Τώρα, όσο αφορά για το backpack, ναι μεν είναι μεγάλο, αλλά έχει μεγάλα τακούνια και δεν έχει και κανένα πρόβλημα ισορροπίας, στέκεται πάρα πολύ καλά. Ό,τι αφορά για την άρθρωση τώρα, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, το χέρι πάει μέχρι εδώ πάνω, περιστρέφεται 360 μοίρες, λυγίζει πολύ λίγο μπρος πίσω εδώ πέρα, έχουμε 90 μοίρες στον αγκώνα, δεν έχουμε περιστροφή της γροθιάς, αλλά λόγω της μεταμόρφωσης η γροθιά μπορεί να πάει προς τα μέσα. Το πόδι πάει μπρος, πίσω εδώ γιατί βρίσκει, πλάγια, έχουμε περιστροφή εδώ πέρα, λύγισμα στο γόνατο και η πατούσα πάει πολύ λίγο πάνω προς τα κάτω, όπως και το τακούνι. Δεν έχουμε περιστροφή στη μέση. Και επίσης σε ένα gimmick που έχει εδώ πέρα μπορούμε να κλείσουμε τη γροθιά και να βγάλουμε αυτό εδώ, που υποθετικά πρέπει να είναι το πριόνι που είχε ο hot rod. Έξυπνο. Επίσης το όπλο του είναι σε μηχανισμό σούστας που άμα πατήσουμε αυτό εδώ εκτοξεύει τη φλόγα. Και φυσικά βέβαια, όπως σας είπα, δεν μπορεί να το πιάσει, αλλά μπορεί να πιάσει το Target Master, όχι από εδώ πίσω γιατί είναι πιο μεγάλο, από το άλλο το παιδί. Βέβαια το κρατάει λίγο λοξά, είναι ένα θεματάκι αυτό, αλλά τι να κάνουμε. Δεν ήταν και τόσο έξυπνοι για εκείνη την εποχή, αυτά είχαμε, αυτά μπορούσαν να κάνουν, αυτά μας δίνανε. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους, να δούμε σε τι κλίμακα είναι ο hot rod. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στην Legends RC από την Takara Tomy. Όπως βλέπετε ο hot rod είναι μια Deluxe Class φιγούρα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, το Generations Springer και δίπλα στον Generations Wheel. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα σε μια άλλη έκδοση του εαυτού του, τον Masterpiece Hot Rod από την Takara Tomy. Λοιπόν, φέρνουμε τώρα μέσα την πανοπλία για να μετατρέψουμε το hot rod σε Rodimus Prime και φυσικά για να δούμε κάποιες άλλες λειτουργίες που έχει αυτή εδώ. Αφήνω λίγο το hot rod στην άκρη και ξεκινάμε να φέρουμε κατά βάση. Έχει πάρα πολύ parts forming και είναι λίγο κατανοητό γιατί είναι κομμάτια πανοπλίας που θα ενωθούν με το hot rod. Αρχικά θα βγάλουμε αυτά εδώ τα φτερά, θα σηκώσουμε αυτό εδώ και θα τα ανοίξουμε. Αυτό εδώ σηκώνεται και βγαίνει, το αφήνουμε στην άκρη. Επίσης αυτά εδώ τα βγάζουμε. Και τέλος βγάζουμε και αυτά εδώ.
και μένει αυτό το κομμάτι της πανοπλίας, το οποίο θα σας δείξω λίγο αργότερα τι γίνεται. Τώρα, για να φτιάξουμε λίγο αυτά τα κομμάτια, για να είναι έτοιμο να συνδεθούν με το hot rod. Είναι εύκολο, δεν μπορείς να πεις ότι είναι κάτι δύσκολο στο να το μεταμορφώσεις, αλλά έχει πολλές λεπτομέρειες. Είμαστε εδώ. Για σημεί λεπτομέρειες μπροστά, ο αγκώνας να λυγίζει κανονικά και η γροθιά. Και από εδώ αφαιρούμε αυτό το κομμάτι και είναι το κράνος του Rodimus Prime. Αυτά είναι έτοιμα. Τώρα, για να έχουμε το hot rod έτοιμο για την ένωση, κλείνουμε τις γροθιές, κλείνουμε τα πόδια του και φέρνουμε τα χέρια σε αυτήν εδώ τη μορφή και πολύ απλά αρχίζουμε τοποθετούμε. Μπότες, τα χέρια, έχει εδώ ένα γάντζο, θα κουμπώσει εδώ κάτω και αυτό θα έρθει ακριβώς πάνω από τη ρόδα. Το οποίο είναι κομματάκι δύσκολο μέχρι να βρεις τη σωστή γωνία. Αυτό μπήκε πιο εύκολα. Αυτό έρχεται πιάνει από το κάτω και κουμπώνει εδώ, και καθώς κουμπώνει αυτό θα δείτε θα έρθει προς τα έξω και δίνει ένα πολύ ωραίο 3D effect. Μετά τοποθετούμε το κράνος του Rodimus Prime, αλλά άμα θα δείτε εδώ φαίνεται από κάτω το σαγόνι του hot rod, το οποίο βοηθάει λίγο, επειδή αυτό αφαιρείται, το τραβάμε πολύ λίγο προς τα κάτω, έτσι ώστε να καλύψει όσο γίνεται το σαγόνι του και να μην φαίνεται. Και τέλος παίρνουμε τα φτερά και το τοποθετούμε εδώ. Μα θα δείτε έχει μία εικοπή η οποία θα έρθει και θα μπει εδώ. Και εδώ έχουμε τον Rodimus Prime. Πολύ ωραίος για την εποχή του. Ήταν ό,τι καλύτερο υπήρχε για εκείνη την εποχή ό,τι αφορά σαν προσώπηση του Rodimus Prime. Ναι, βγήκε μετά ο MP9 αλλά είχε πολλά προβλήματα, οπότε προσωπικά προτίμησα να κρατήσω αυτόν εδώ. Μπορούμε να τοποθετήσουμε και το Target Master. Το βλέπετε το κρατάει πολύ καλύτερα. Τώρα ό,τι αφορά για την άρθρωσή του, το κεφάλι πάλι περιστρέφει 360 μοίρες. Το χέρι πάει πολύ λίγο πλάγια, πάει μπρος, μπορεί να γυρίσει 360 μοίρες γιατί ήταν πάλι το χέρι του hot rod. Έχουμε περιστροφή εδώ ψηλά, λύγισμα στον αγώνα και αυτή τη φορά έχουμε και περιστροφή στη γροθιά. Μέση φυσικά δεν έχουμε και πόδια είναι το κλασικό πάλι που είχε
ο hot rod. Μπρος μέχρι εδώ, πίσω πάρα πολύ λίγο, λυγίσμα στο γόνατο, πλάγια αρκετά ψηλά, περιστροφή και η πατούσα πάει προς τα κάτω. Τυπική άρθρωση. Λοιπόν, πριν πάμε να δούμε τις ιδιότητες που έχει το υπόλοιπο κομμάτι της πανοπλίας, να δούμε λίγο και μια σύγκριση μεγέθους, να δούμε πόσο έχει ψηλώσει. Και εδώ θα δούμε το Rodimus Prime δίπλα στον Masterpiece Hot Rod και δίπλα στον Generations Springer. Όπως βλέπετε, ο Rodimus Prime έχει γίνει μια Voyager Class φιγούρα. Λοιπόν, ας αφήσουμε λίγο το Rodimus Prime στην άκρη και ας δούμε λίγο τις δύο λειτουργίες που έχει η βάση. Αρχικά θα πάμε στη Battle Tank μορφή. Για να γίνει αυτό εδώ, όπως είναι ανοιχτά αυτά εδώ, τα περιστρέφουμε. Κατεβάζουμε αυτό εδώ μέχρι να κουμπώσει και μετά κατεβάζουμε το άλλο το κομμάτι. Σηκώνουμε αυτό εδώ, σηκώνουμε και τα δύο τα κανόνια και αυτό εδώ στο κέντρο που είναι το αφαιρούμε. Τέλος, αυτό εδώ το κομμάτι εδώ, βάζουμε λίγο το χέρι και το κατεβάζουμε προς τα κάτω και παίρνουμε το ένα Target Master και το τοποθετούμε εδώ μέσα. Και αυτή είναι και καλά η Battle Tank Mode. Λοιπόν, το αφήνω λίγο στην άκρη και να σας δείξω αυτό εδώ. Τώρα βγάζουμε λίγο τη φλόγα. Είναι το κομμάτι που σας έλεγα ότι μπαίνει το όπλο εδώ και φέρνουμε αυτό εδώ και πάει προς τα πίσω. Τη φλόγα την αφήνουμε στην άκρη και είναι το καινούργιο όπλο, το οποίο φυσικά μπορεί να το κρατήσει ο Rodimus Prime και είναι κάπως έτσι. Γι' αυτό σας έλεγα ότι δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα που έχει σπάσει το peg. Βγάζουμε λίγο το όπλο του, αφήνουμε πάλι στην άκρη για να σας δείξω τώρα την Battle Base Mode. Άμα θέλουμε μπορούμε να αφήσουμε το Target Master πάνω. Βγάζουμε αυτό εδώ. Για να σας το δείξω, είναι μια ενημερωμένη έκδοση, μπορούμε να πούμε, του roller με 16 ρόδες και κυλάει πολύ ωραία. Φέρνουμε και αυτό εδώ το κομμάτι προς τα πίσω και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό εδώ, με το roller. Παίρνουμε τη φλόγα, την τοποθετούμε εδώ πέρα και αυτή εδώ το peg μπορεί να βάλουμε το όπλο του Rodimus Prime και είναι κάπως έτσι. Τα αφήνουμε λίγο στην άκρη και συνεχίζουμε με αυτό εδώ. Τραβάμε το πόδι να επεκτείνει και μας έπεσε το Target Master. Αυτό κλείνει προς τα πάνω. Ανοίγουμε αυτά τα φτερά εδώ μέσα
Και εδώ έχει δύο χερούλια. Τα βγάζουμε. Και φέρουμε το Rodimus Prime και το τοποθετούμε έτσι ώστε να κρατάει τα χερούλια. Όχι το πιο εύκολο να το κάνω τώρα μπροστά στην κάμερα. Και εδώ έχουμε τη Battle Base Mode με τον Rodimus Prime να κρατάει τη βάση από πίσω και το roller πλήρως οπλισμένο. Πολύ ωραίες λειτουργίες. Επίσης να φέρω, δεν υπάρχει κάποιος χώρος αποθήκευσης για το άλλο το Target Master. Αν θέλετε μπορείτε να βγάλετε το ένα χέρι του Rodimus Prime και να κρατάει το Target Master το δεύτερο, ή και το πρώτο μένει μέσα. Επίσης, για να φέρω λίγο το Rodimus Prime, τα βάλουμε λίγο στην άκρη. Ήταν το τελευταίο εξάρτημα που είχε μέσα η πανοπλία, ήταν αυτό εδώ. Ο λόγος που υπήρχε αυτό εδώ είναι όταν άμα έχετε τον Classic, τον Optimus, βοηθάει έτσι ώστε το τοποθετείτε εδώ πέρα και έχετε από την άλλη άκρη το χέρι του Classic του Prime, ο οποίο πιάνει το peg και φαίνεται σαν να κάνουν χειραψία. Ok. Anyway. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Rodimus Prime και το Battle Base πίσω στην όχημα μορφή του.
βασικά συμπεράσματα. Η φιγούρα έχει βασική άρθρωση, έχει πολύ ωραίες ιδιότητες, ειδικά η πανοπλία που γίνεται βάση και battle tank. Έχει πολύ καλή ποιότητα πλαστικού, είναι στιβαρή φιγούρα, δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας. Ήτανε μια καλή φιγούρα για την εποχή της. Φυσικά τώρα έχουμε καλύτερες επιλογές. Αυτά από μένα, Στέφανε. Πολύ καλή φιγούρα, όντως, όπως είπες και εσύ, για την εποχή της ήταν ό,τι καλύτερο. Αν δούμε και ιστορικά, εκείνη την εποχή ποιοτικά όλες οι φιγούρες είχαν πολύ καλύτερο πλαστικό, καλύτερη ποιότητα κατασκευής σε σχέση με τις τωρινές. Οι τωρινές φιγούρες ναι μεν δώσανε καλύτερο design, περισσότερη άρθρωση και τέτοια, αλλά κατεβάσανε πάρα πολύ την ποιότητά τους σε πλαστικό. Τέλος πάντων, για την εποχή της ήταν αυτό που ήτανε. Τώρα αφορά καθαρά να την έχουν όσοι είναι συλλέκτες και μαζεύουν από τα πρώτα G1 μέχρι τα Classic και όλα αυτά, μπορούν να την έχουν. Έχετε πολύ καλύτερες επιλογές αν θέλετε να πάρετε έναν Rodimus Prime από το να έχετε αυτόν εδώ. Πλέον είναι καθαρά συλλεκτική φιγούρα, τίποτα παραπάνω. Γιατί και το κόστος της πλέον είναι υπερβολικό για να τη βρει κάποιος στην αγορά. Αυτά. Αυτό ήταν το review μας του Classics Hot Rod. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.